πλάσματα, καλησπέρα σας. Καλή και ευλογημένη Κυριακή εύχομαι σε όλους. Υγεία, αγάπη, χαρά και ό,τι άλλο εσείς ποθείτε. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Συγγνώμη. Είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούργια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο να θυμάστε να πατάτε like. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με παρακολουθείτε από τον Καναδά μέχρι την Αυστραλία και μου δίνετε πολύ μεγάλη χαρά όταν μου γράφετε από ποια χώρα με παρακολουθείτε και φυσικά εννοείται και από όλες τις πόλεις της Ελλάδας μας. Πολύ σας ευχαριστώ που μου το γράφετε. Αγαπημένοι και αγαπημένες, θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα. Περνάμε το χρόνο μας, λέμε κανένα αστείο και λέμε και λίγο πιο σοβαρά. Σε κάθε περίπτωση δεν είναι να ταυτίζεστε, ούτε να περιμένετε μέσα από ένα κανάλι έτσι, ότι θα δοθούν λύσεις στα προβλήματα. Μακάρι να ήταν κάτι τόσο απλό και τόσο εύκολο. Δεν είναι όμως. Άρα μην ταυτίζεστε, κρατάτε ό,τι σας ταιριάζει και ό,τι σας αρέσει. Γιατί όχι. Από εκεί και πέρα, αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή, η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να δούμε το θέμα μας. Για να δούμε λοιπόν το θέμα μας. Δικαιώνεσαι. Μια καινούρια ζωή ανοίγεται μπροστά σου. Εύχομαι και ελπίζω να έχουμε ένα υπέροχο άνοιγμα και όλα να είναι καλά και ευλογημένα για όλους σας. Επιλέγετε αμέθιστο, ροζ χαλαζία, μαύρη τουρμαλίνη. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, για να δούμε σε τι θα δικαιωθείτε. Ή εν πάση περιπτώσει, ό,τι άλλο θελούσουν οι καρτούλες εδώ να μας αποκαλύψουν. Λοιπόν, ξεκινάμε λίγο ζόρικα, αλλά όλες οι κάρτες στην Ταρό έχουν και τη θετική τους πλευρά, όπως ακριβώς είναι και το νόμισμα. Ο πύργος λοιπόν είναι μια κάρτα που ναι, μπορεί να δηλώνει ότι έχετε περάσει κάτι δύσκολο. Μια απόλυση, έναν χωρισμό. Σε κάθε περίπτωση όμως έχετε μπροστά σας πλέον την αλήθεια, την πραγματικότητα. Και πάνω σε αυτή την πραγματικότητα μπορείτε να χτίσετε κάτι πιο υγιές. Γιατί ο πύργος αναφέρει ότι αυτά που χτυπούν οι κεραυνοί και γκρεμίζουν συνήθως είναι μη θεμελιωμένες καταστάσεις. Προέρχονται από προβλήματα τα οποία δεν τα αντιμετωπίζουμε για τους οποιουσδήποτε λόγους, έτσι, ανθρώπινα όλα, αλλά από εκεί και πέρα έρχεται δυστυχώς η στιγμή που η αλήθεια αποκαλύπτεται και νιώθουμε μετέωροι, νιώθουμε γκρεμισμένοι, γονατίζουμε, πέφτουμε κάτω. Όλα αυτά είναι απολύτως ανθρώπινα. Και προφανώς λοιπόν θέλετε να δικαιωθείτε για κάτι που νιώσατε ότι σας γκρέμισε, που νιώσατε ότι σας τραβήξαν το χαλί κάτω από τα πόδια και η γη χάθηκε. Για να δούμε.
Κάρτα βάσης, εδώ δική σας καρτούλα, έχουμε το Βασιλιά Κούπα. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Σκορπιού. Πέρα όμως από τα ζώδια, γιατί δεν υπάρχει περίπτωση να ανήκετε όλοι όσοι παρακολουθείτε αυτό το βίντεο στο ζώδιο του Σκορπιού, ούτε να έχετε ρωτήσει για κάποιον ο οποίος να ανήκει στο ζώδιο του Σκορπιού, γιατί μπορεί να παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα για κάποιον άνθρωπο όντως που χωρίσατε και θέλετε να δείτε αν και κατά πόσο θα δικαιωθείτε πάνω σε αυτό. Αναφορικά, τέλος πάντων, με αυτήν την ιστορία. Ίσως εδώ είστε κι εσείς βεβαίως και το συναίσθημά σας και η πάρα πολύ μεγάλη αγάπη που δώσατε σε αυτόν τον άνθρωπο. Μάγος. Νομίζω εδώ έχουμε μία πολύ μεγάλη αποκάλυψη αναφορικά με τον άνθρωπο που μπορεί να έχετε βάλει κατά νου. Είτε έχει να κάνει με ένα επαγγελματικό θέμα, που μπορεί δηλαδή να χάσατε τη δουλειά σας. Το απέφχομαι, εννοείται. Είτε με έναν χωρισμό. Είναι πολύ πιθανόν εδώ με το μάγο ο άνθρωπος αυτός να είναι ένας πάρα πολύ χειριστικός άνθρωπος, νάρκισσος, ο οποίος βέβαια σας χρησιμοποιούσε εντός ή εκτός εισαγωγικών κατά το δοκούν. Έτσι δηλαδή όπως κάθε φορά όταν είχε κάποια ανάγκη, όταν χρειαζόταν κάτι από εσάς, εάν εσείς κάνατε παράπονα, εκείνος ή εκείνη πάντοτε έβρισκαν τον τρόπο να τα φέρνουν όλα τούμπα και να ρίχνουν σε εσάς την ευθύνη. Και γενικά μία πάρα πολύ δύσκολη κατάσταση που διαρκώς μπορεί να αναρωτιόσασταν τι κάνετε λάθος, πού φταίτε, πουθενά δεν φταίτε. Όσες και όσοι έχετε πέσει σε τέτοιους ανθρώπους, σίγουρα δεν φταίτε πουθενά. Απλά είχατε την ατυχία να συναντήσετε μπροστά σας έναν τέτοιον άνθρωπο. Και επειδή λένε ότι όλοι οι άνθρωποι στη ζωή μας έχουν κάποιο σκοπό που έρχονται στη ζωή μας, εδώ ξεκάθαρα είναι για να πείτε ότι εγώ ποτέ δεν θα γίνω έτσι. Και όποιον άλλο λόγο βέβαια σκεφτεί ο καθένας σας. Μεγάλη αρκάνα το άρμα. Μπορεί, αν ήταν μία σχέση, να ήταν μία σχέση με μεγάλες αντιθέσεις. Γιατί το άρμα δείχνει πάντα και καταστάσεις ή ανθρώπους που δεν είναι συμβατοί μεταξύ τους. Μπορεί να ήταν μία σχέση εξ αποστάσεως, μπορεί οτιδήποτε. Πάντως, ακόμα μία φορά έρχονται εδώ να επιβεβαιωθούν κάποια θέματα, κάποια προβλήματα που σοβαρά, πολύ σοβαρά, που υπήρχαν ανάμεσά σας. Για να δούμε την εξέλιξη του ανοίγματός μας. Λοιπόν, πάρα πολύ σημαντικό ότι εδώ έχετε μηνύματα προς εσάς, τα οποία είναι για να σας βοηθήσουν και να σας καθοδηγήσουν. Όσες και όσοι νιώθετε γκρεμισμένοι, όσες και όσοι νιώθετε αυτά που έχω ήδη πει. Γιατί η πρώτη καρτούλα εδώ σας λέει ξεκάθαρα ότι μπορείς να κρατήσεις τις ισορροπίες σου ή μπορείς να ξαναβρεις τις ισορροπίες σου, οι οποίες είναι πολύ λογικό μετά από ένα γκρέμισμα να έχουν χαθεί. Έχεις τη δύναμη, σας λέει εδώ η κάρτα της δύναμης. Έχεις τη δύναμη να σταθείς και πάλι στα πόδια σου, πιο δυνατή, πιο δυνατός, και να αντιμετωπίσεις κάθε πρόκληση στη ζωή. Επίσης, έχετε πιθανότατα
υπάρχει στη ζωή σας μία γυναίκα η οποία σας συμπαραστέκεται. Μπορεί να είναι φίλη, μπορεί να είναι μητέρα, μπορεί να είναι έτσι οποιοδήποτε γυναικείο πρόσωπο που στέκεται στο πλευρό σας και σας στηρίζει πάρα πολύ σε αυτή την πολύ δύσκολη στιγμή που βιώνετε. Όμως, έτσι ξαφνικά και τι όμορφα και πόσο υπέροχα, ανοίγονται μπροστά σας άλλοι δρόμοι. Θα βρεθεί ο τρόπος να το ξεπεράσετε όλο αυτό και πραγματικά οι 3 καρτούλες εδώ είναι η μία καλύτερη από την άλλη. Να σας πω ότι μία πρώτη αίσθηση που έχω είναι πως θα βρεθείτε σε μία μεγάλη γιορτή, σε μία χαρά. Μπορεί σε ένα γάμο, σε μία βάφτιση, σε ένα πάρτι γενεθλίων, σε οτιδήποτε. Μπορεί ακόμα και σε μία απλή έξοδο που θα κάνετε με τις φίλες σας, με τους φίλους σας. Μπορεί για μπάνιο να πάτε στη θάλασσα, σε μία πλάζ, έτσι. Εκεί θα γνωρίσετε κάποιον άνθρωπο που θα νιώσετε ότι καταρχάς έχουμε και την κάρτα εδώ του κεραυνοβόλου έρωτα, έτσι, να τα λέμε και αυτά, πάρα πολύ σημαντικό, αλλά δεν έχουμε μόνο την κάρτα του κεραυνοβόλου έρωτα, έχουμε και μία υπέροχη καρτούλα εδώ, η οποία βλέπετε πως έχει μία οικογένεια. Είναι μία κάρτα θεμελίωσης. Βέβαια μετά από μία τόσο πολύ μεγάλη δυσκολία δεν θέλω να πάμε κατευθείαν να πούμε για γάμους. Το καταλαβαίνω, αυτή τη στιγμή δεν είστε έτοιμες και έτοιμοι να το αποδεχτείτε όλο αυτό και είναι απολύτως ανθρώπινο, αλλά φαίνεται ότι το ουράνιο τόξο θα ξαναβγεί στη ζωή σας και ότι θα έρθει κάτι στη ζωή σας τόσο όμορφο που κι εσείς δεν θα το πιστεύετε και από εκεί θα έρθει και η δικαίωσή σας. Όταν περιμένετε να δικαιωθείτε από κάποιον που σας έχει αδικήσει, είναι μάταιος σκόπος. Γιατί δυστυχώς στη συντριπτική πλειοψηφία, δεν θα το πω στο 100%, αλλά στη συντριπτική πλειοψηφία δεν δικαιωνόμαστε από τους ανθρώπους που μας έχουν αδικήσει. Γιατί αν μπορούσαν να αντιληφθούν τι μας έχουν κάνει, δεν θα το είχαν κάνει. Έρχεται όμως ένα άνοιγμα στη ζωή σας, τόσο υπέροχο, που είναι δηλαδή με συγκινεί θετικά. Χαίρομαι πάρα πολύ για εσάς. Χαίρομαι πάρα πολύ. Για να δούμε εδώ τι θα σας πει και η κυρία Λένορμαν. Για να δούμε. Λοιπόν, όπως είναι βεβαίως πολύ λογικό, εντάξει, είστε σε μια κατάσταση εκνευρισμού, εντάξει, αυτό θέλει λίγο ισορροπίες. Επίσης, ξανά βλέπουμε εδώ ότι έχετε έναν πολύ καλό φίλο ή μια πολύ καλή φίλη που σας στηρίζει και σας συμπαραστέκεται συναισθηματικά και έχουμε ότι όλα πλέον τα περνάτε κάτω από μικροσκόπιο ή θα τα περνάτε κάτω από μικροσκόπιο. Το θεωρώ λογικό. Έχετε δίκιο, πρέπει να προστατεύετε τον εαυτό σας. Για να δούμε. Λοιπόν, δεν θα το ξεπεράσετε πάρα πολύ εύκολα, έτσι, παρόλο που είναι μια κάρτα που δηλώνει την οριστική αποχώρηση ενός ανθρώπου από τη ζωή σας. Εσείς ακόμα θα το σκέφτεστε για ένα διάστημα. Ο άνθρωπος ο οποίος θα έρθει στη ζωή σας μπορεί, έτσι λέμε τώρα, να ανήκει στο ζώδιο της Παρθένου.
ίσως καταλάβει ότι δεν είστε έτοιμοι για κάτι το οποίο θα πάει με πολύ γρήγορους ρυθμούς και θα είναι βήμα το βήμα, αργά και προσεκτικά. Είναι σταθερός όμως στις σχέσεις του και πάντοτε επιλέγει σχέσεις με μακροχρόνιο ορίζοντα. Δεν του αρέσει το εφήμερο. Και θα έρθει η στιγμή που θα σας βοηθήσει να φύγετε από τα δεσμά αυτής της ιστορίας που σας έχει τόσο πολύ πληγώσει και τόσο πολύ πονέσει. Δεν θυμάμαι αν είπα για το ζώδιο της Παρθένου, έτσι. Εδώ, μια και εμφανίστηκε αυτός ο υπότης. Θα ανοίξω άλλη μια τελευταία καρτούλα σε αυτό το πάρα πολύ ωραίο έτσι και συγκινητικό άνοιγμα. Θεωρώ ότι αν και εφόσον και εσείς το θέλετε, θα έχετε έτσι πάρα πολύ ωραίες εξελίξεις στη ζωή σας και θα νιώσετε δικαίωση. Ωραία. Ήρθε και ένας βασιλιάς εδώ, μια χαρά είμαστε, οπότε νομίζω δεν το γλιτώνετε, έτσι. Βασιλιάς μπαστούνι, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Λέοντα, πάρα πολύ ωραία. Δεν το γλιτώνετε, αυτό έχω να σας πω, έτσι, γιατί το πάθος πολλές φορές δεν το ελέγχουμε, όπως και να το κάνουμε. Λοιπόν, αγαπημένες και αγαπημένοι, αυτή είναι η δική σας η δικαίωση για όσες και όσους ταιριάζουν έτσι αυτό που βιώσατε με όλα αυτά που σας έχω πει μέχρι εδώ και πραγματικά εύχομαι να έρθει αυτή η υπέροχη δικαίωση στη ζωή σας. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, για να δούμε λοιπόν εσείς σε ποιον τομέα της ζωής σας θα δικαιωθείτε και τι είναι αυτό το καινούριο που θα ανοίξει μπροστά σας. Η καινούρια ζωή. Μάλιστα. Οκ. Στα αισθηματικά είμαστε και πάλι και το και πάλι πάει στο προηγούμενο άνοιγμα, στο πρώτο άνοιγμα. Εδώ λοιπόν έχουμε μια αντίστοιχη περίπτωση, ότι δηλαδή ζήσατε ένα μεγάλο έρωτα, ένα μεγάλο πάθος, αλλά υπήρχαν και προβλήματα ανάμεσά σας, πιθανότατα να υπήρχε γάμος σε κάποιον από τους δυο σας, μπήκαν στη μέση ηθικά διλήμματα, μπορεί να νιώσατε απόλυτα αδικημένοι, γιατί μπορεί καν να μην το γνωρίζατε στα αρχικά στάδια αυτής της σχέσης και βεβαίως όταν εμπλεκόμαστε συναισθηματικά, μετά είναι και πάρα πολύ δύσκολο να ξεφύγουμε. Δεν είναι τα συναισθήματα κουμπάκια να τα πατάμε να κλείνουν. Για να δούμε τι εξελίξεις θα έχουμε πάνω σε αυτό το κομμάτι λοιπόν. Ή ό,τι άλλο θέλουν να μας πούν οι κάρτες φυσικά, έτσι. Γιατί όπως το είπα και στο προηγούμενο άνοιγμα και είναι η αλήθεια, συνήθως στη συντριπτική πλειοψηφία δεν δικαιωνόμαστε από τον άνθρωπο που μας έχει αδικήσει. Κάρτα βάσης, δική σας καρτούλα. Εδώ έχετε μια καταπληκτική
καταπληκτικότατη κάρτα βέβαια. Τώρα δεν ξέρω αν είστε εσείς που έχετε οικογένεια, γιατί είναι και μια κάρτα που παραδοσιακά συνδέεται με την οικογένεια. Με την οικογένεια και με την πατρική οικογένεια, αν δεν έχετε δική σας οικογένεια. Είναι μια κάρτα που ονομάζεται ο Άρχοντας του Πλούτου. Είναι πάρα πολύ θετική για τα επαγγελματικά, ναι, καλά είπα, επαγγελματικά, οικονομικά, περιουσιακά, επιχειρήσεις, σε όλα αυτά είναι πολύ σούπερ και επίσης έτσι εμπεριέχει και την ερμηνεία του γάμου και της οικογένειας. Μπορεί κάποιες να ήσασταν και παντρεμένοι με τον άνθρωπο που σας αδίκησε και να έκανε εκείνος ή εκείνη αυτό. Είστε ακόμα ερωτευμένοι, βλέπω εδώ, ή μπορεί κάτι καινούριο να έρχεται στη ζωή σας και να δικαιώνεστε και να ανοίγει αυτός ο καινούριος κύκλος ζωής. Θα το δούμε στην εξέλιξή του. Ξεκαθαρίσματα. Αν είστε μπλοκαρισμένοι συναισθηματικά και νιώθετε ότι κάπως έχει γίνει μια παύση στη ζωή σας, σαν να μην μπορείτε να προχωρήσετε παρακάτω γιατί είστε διαρκώς έτσι σε αυτό εστιασμένοι, σε αυτό που έγινε, στην αδικία εις βάρος σας, η κάρτα έρχεται εδώ και σας λέει ότι άσε λίγο πίσω το συναίσθημα και βάλε τη λογική σου μπροστά, γιατί μέσα από εκεί μπορεί να βρεις λύσεις και να ξεκαθαρίσεις και καταστάσεις πολύ πιο εύκολα. Γιατί το καταλαβαίνω, η αδικία όταν μας, θα τη βρω τη λέξη, όταν νιώθουμε αδικημένοι, πραγματικά το συναίσθημα ξεχυλίζει. Και θυμός και όλα τα συναισθήματα, τα αρνητικά. Όμως η λογική είναι απαραίτητη. Απαραίτητη. Για να δούμε τι θα γίνει. Μάλιστα, λοιπόν. Αγαπημένες και αγαπημένοι, όσοι από εσάς και όσες ήσασταν σε μία σχέση με έναν άνθρωπο, ο οποίος δεν ξέρω, μπορεί είτε να είναι σχέση εξ αποστάσεως, είτε να είναι σε γάμο, είτε να είναι κατ' επιλογή εργένης ή εργένισσα. Έτσι, γιατί μου βγήκαν πολλές κάρτες με προβλήματα, πολλά προβλήματα, όλα τα προβλήματα εδώ στις καρτούλες. Να ξέρετε ότι σας σκέφτεται αυτός ο άνθρωπος και μάλιστα κάπως θέλει να αποκατασταθεί η σχέση σας και ίσως να είστε και πάλι μαζί. Αλλά το πρόβλημα ποιο είναι? Με τους δικούς του ή με τους δικούς της, όρους. Άρα εδώ δεν ξέρω αν και κατά πόσο σας συμφέρει μία τέτοια επιλογή. Κάποιο μήνυμα θα έχετε από αυτόν τον άνθρωπο ή κάτι θα μάθετε για αυτόν τον άνθρωπο, ότι αντιμετωπίζει αυτή τη στιγμή στη ζωή του μία δυσκολία. Δεν ξέρω, οποιοδήποτε είδους, σαν να έχει να ανέβει ένα πολύ δύσκολο βουνό. Και θεωρώ επίσης πολύ πιθανό να γίνει μεταξύ σας μία τυχαία συνάντηση, να βγείτε έξω, δηλαδή να είστε κάπου έξω, να διασκεδάζετε, δεν ξέρω, οτιδήποτε έτσι, και να συναντηθείτε τυχαία εκεί. Για να δούμε.
Μάλιστα. Έχουμε μία ανέλπιστη εξέλιξη εδώ. Περιμένουμε να δούμε τι έχουν εδώ. Πολύ ενδιαφέρονται οι κάρτες να μας πούν. Μάλιστα. Λοιπόν, οκ. Θεωρώ ότι εδώ με τις κάρτες αυτές γίνεται ένα ξεκαθάρισμα, το οποίο ήταν πάρα πολύ σημαντικό για να μην παραπλανήσω και εσάς. Θα μάθετε κάτι για την προηγούμενη περίπτωση, για τον άνθρωπο που σας έχει αδικήσει, με όποιον τρόπο, ότι έχει μια δυσκολία στη ζωή του να αντιμετωπίσει. Μπορεί να το μάθετε από κάποιον τρίτο, από κάποιο κοινογνωστό σας κλπ. Εδώ δεν θα συναντηθείτε μαζί του, όχι. Θα συναντηθείτε με έναν άλλον άνθρωπο, ένας καινούριος άνθρωπος έρχεται στη ζωή σας. Εδώ έχουμε ακόλουθο. Εδώ έχουμε αυτή την κάρτα με το ζευγάρι. Και εδώ έχουμε μία πάρα πολύ ωραία κάρτα. Γιατί εδώ είναι η κάρτα που λέει θεραπεύει ο ένας τις πληγές του άλλου. Η δικαίωση λοιπόν θα έρθει στη ζωή σας χωρίς να το περιμένετε, γιατί βεβαίως το να βγούμε έξω, ας πούμε, λοιπόν, επιτέλους να γίνει και κάτι τέτοιο που είναι πιο παραδοσιακό, γιατί έχουμε περάσει σε άλλες καταστάσεις, ενώ αυτές είναι οι λογικές, να βλέπουμε τον άλλον άνθρωπο, να έχουμε μια άμεση επαφή μαζί του. Θα κάνετε λοιπόν μια γνωριμία, θα πάει με αργά βήματα. Δεν θα τρέξουν όλα. Και ευτυχώς. Και έτσι πρέπει. Γιατί εδώ έχουμε τη σταθερότητα, εδώ έχουμε το πάθος και εδώ έχουμε τη θεραπεία. Εξού και τη δικαίωση βέβαια, έτσι. Πάρα πολύ ωραίο άνοιγμα και το δικό σας στην εξέλιξή του και σας το εύχομαι ολόψυχα. Ζωηρές κάρτες πήγαν να φύγουν, αλλά τις έπιασα, όλα καλά. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, για να δούμε πώς δικαιώνεσαι εσύ και ποια είναι αυτή η καινούργια ζωή που ανοίγεται μπροστά σου. Μάλιστα, το άρμα. Εδώ έχουμε μία πάρα πολύ δυνατή κάρτα, αγαπημένες και αγαπημένοι. Και σας λέει ότι μπορείς να πετύχεις οτιδήποτε θέλεις στη ζωή σου. Αρκεί να υιοθετήσεις στρατιωτικές αρετές. Πειθαρχία, προσήλωση στο στόχο σου είναι μια κάρτα νίκης και θριάμβου. Πραγματικά είναι μια εξαιρετική κάρτα, δεν το συζητώ καθόλου. Φυσικά μπορεί να μιλάει και για ένα μεγάλο ταξίδι, ίσως ένα ταξίδι το οποίο να είναι και όνειρο ζωής. Και το πάρα πολύ σημαντικό είναι ότι σας λέει μπορείς να πετύχεις τα πάντα. Όποιο στόχο βάλεις, με τις προϋποθέσεις που σας είπα βέβαια, στρατιωτικές αρετές, πειθαρχία, προσήλωση στο στόχο σας, δεν ακούτε τίποτα γύρω-γύρω, γιατί όταν εμφανίζεται αυτή η κάρτα είναι πολύ πιθανόν να ακούτε διάφορα, να λέει ο καθένας, δεν ακούτε απολύτως τίποτα, επικεντρώνεστε εκεί και γι' αυτό θα έχετε την απόλυτη επιτυχία. Μπράβο! Και εύχομαι ολόψυχα να γίνει αυτό.
Μάλιστα. Όχι τίποτα άλλο, αλλά για να δούμε και για σας έναν λόγο που θέλετε να δικαιωθείτε. Τι μπορεί να έχει συμβεί στη ζωή σας. Και αυτή είναι η κάρτα βάση σας και θεωρώ ότι μας δίνει κάποια στοιχεία, για όσους από εσάς βεβαίως ταιριάζουν αυτά που θα πω. Έχουμε να κάνουμε εδώ πιθανότατα με μία παράλληλη σχέση, που ή το ξέρατε ή δεν το ξέρατε. Γιατί δυστυχώς έχουμε και πάρα πολλά τέτοια περιστατικά, να μην ξέρει το τρίτο πρόσωπο ότι είναι το τρίτο πρόσωπο. Και αυτό είναι πολύ λυπηρό και μπορεί να έχετε νιώσει αυτή την αδικία. Και χωρισμός. Και έχετε νιώσει φυσικά το απόλυτο γκρέμισμα και είναι πολύ λογικό. Και να και η κάρτα της δικαιοσύνης. Καταπληκτικό. Και χαίρομαι πάρα πολύ, γιατί έχουμε δύσκολες καρτούλες εδώ και βλέπω ότι έχετε περάσει δύσκολα και περνάτε δύσκολα, αλλά να ξέρετε ότι όλα θα αλλάξουν. Έχουμε πραγματικά έτσι κάποιες κάρτες οι οποίες είναι πολύ δυνατές και όντως θα δικαιωθείτε και θα πάρετε πράγματα. Βλέπετε εδώ στη συγκεκριμένη ταρό η κυρία επιστρέφει πίσω με το καλάθι της γεμάτο. Έχετε νιώσει ηττημένες, ηττημένοι, προδομένες, προδομένοι. Και φυσικά, όχι απλά επιθυμείτε τη δικαίωση, αλλά και κάτι παραπάνω, στον ύψιστο βαθμό. Και θα έρθει αυτή η δικαίωση. Εδώ έχουμε την κρίση, που είναι μία από τις δύο πιο καρμικές κάρτες της Μεγάλης Αρκάνας στον Ταρό. Και φέρνει αλλαγές στη ζωή μας, αλλά κυρίως φέρνει αλλαγές στον τρόπο που σκεφτόμαστε και που αντιμετωπίζουμε τις καταστάσεις. Γιατί αυτή είναι η πρώτη και η πιο σημαντική αλλαγή που μπορούμε να κάνουμε. Και η πιο δύσκολη, εδώ που τα λέμε. Για να δούμε. Όταν σας το λέω, πάρτε το για σίγουρο. Λοιπόν, για όσους ισχύει, ακόμα και για έναν άνθρωπο να ισχύουν αυτά που λέω, και πάλι αυτό θα το θεωρήσω μια τεράστια επιτυχία, γιατί είμαστε σε ένα γενικό άνοιγμα. Αλλά 3 στα 3, κυρία Λένορμαν, εκεί σας ανοίγει και πόρτες και παράθυρα και κλουβιά σας ανοίγει, όλα τα ανοίγει. Με τι υπέροχο τρόπο, με αυτό το χρυσό κλειδάκι και μέσα ένα κόκκινο τριαντάφυλλο και να... Και εδώ έρχεται κάτι στη ζωή σας άλλο και πιθανότατα αυτή είναι και η αλλαγή εδώ που είδαμε. Εδώ έχουμε τους πελαργούς που είναι αλλάζω σελίδα στη ζωή μου. Έρχεται η άνοιξη στη ζωή μου. Για πάμε να δούμε λίγα περισσότερα στοιχεία για αυτόν τον άνθρωπο. Πάρα πολύ μ' αρέσει αυτή η κάρτα. Πάρα πολύ. Θα σας πω το λόγο. Λοιπόν, ο άνθρωπος που θα έρθει στη ζωή σας, που μέχρι στιγμής δεν έχω κάποια πιο συγκεκριμένα στοιχεία, θα σας βοηθήσει να θεραπεύσετε τις πληγές σας. Εδώ λοιπόν από εδώ θα έρθει η δικαίωση. Και ξέρετε, θα περάσετε σε μια άλλη κατάσταση, γιατί πλέον θα σταματήσετε να σηκώνετε στις πλάτες σας τις ευθύνες των άλλων ανθρώπων. Επιτέλους θα καταλάβετε ότι το πιο σημαντικό απ' όλα είναι να σηκώνετε μόνο τα δικά σας βάρη και να νιώθετε καλά.
Γιατί όταν είστε εσείς καλά, θα είναι και όλοι γύρω σας καλά. Και θα πάψετε πλέον να νιώθετε ότι σας έχουν απορρίψει. Πραγματική έτσι θεραπεία και δικαίωση μέσα από αυτό το καινούριο. Θα προσπαθήσω να δω μπας και μας δώσει κανένα στοιχείο ακόμα. Μάλιστα. Και δύναμη και δίπλωσε η καρτούλα και είναι μια καταπληκτική κάρτα εδώ που μιλά και για πάθος και βεβαίως αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Λέοντα. Και σίγουρα εδώ, πέρα από οτιδήποτε άλλο, είναι ένα πάρα πολύ δυνατό μήνυμα για εσάς. Έχουμε δύο πολύ δυνατές κάρτες. Έχετε τεράστια δύναμη. Ακόμα και αν αυτή τη στιγμή μπορεί να νιώθετε ότι δεν έχετε τίποτα. Έχετε. Εννοώ καθόλου από θέματα δύναμης. Ορίστε. Εντάξει. Το καινούριο ξεκίνημα θα γίνει στη ζωή σας. Σας ανοίγεται ένας πάρα πολύ ωραίος δρόμος, ο οποίος θα είναι πολύ πιο δυνατός, με την έννοια ότι εσείς θα νιώθετε πιο δυνατοί, γιατί δυστυχώς μέσα από τις δυσκολίες γινόμαστε δυνατοί. Μέσα από τις δυσκολίες μαθαίνουμε και αποκτάμε ολοένα και μεγαλύτερη δύναμη. Ή ανακαλύπτουμε, αν θέλετε, το πόσο μεγάλη δύναμη έχουμε. Θεωρώ λοιπόν ότι αυτός ο άνθρωπος που έρχεται στη ζωή σας είναι μια πραγματική τομή στη ζωή σας. Γιατί θα σας βοηθήσει να συνειδητοποιήσετε πολύ σημαντικά πράγματα. Γιατί σίγουρα αυτή τη στιγμή μπορεί να νιώθετε ότι σας έχουν απορρίψει. Μπορεί να νιώθετε έτσι ότι έχετε λυγίσει κάτω από το βάρος όλο αυτό και το γκρέμισμα που έχει προκαλέσει ο πύργος. Και εδώ ο πόνος, η προδοσία. Όμως εδώ, έτσι, από τη στιγμή που ξεκινήσαμε και μπήκαμε στην κυρία Λένορμαν, έχουμε πολύ μεγάλη αλλαγή στις ενέργειες. Έρχονται τα καλύτερα, θα δικαιωθείτε και πραγματικά μπροστά σας ανοίγει μια καινούρια ζωή. Και εγώ σας το εύχομαι μέσα από την ψυχή μου. Να δικαιωθείτε και να ανοίξει ένας καινούριος δρόμος ευτυχίας και χαράς μπροστά σας. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.